για τα μεγάλα παιδιά. Επιπτώσεις της οικονομικής κρίσης στους έφηβους. Φίλοι μας, γεια σας. Το Λύκειο Σολέας, σε συνεργασία με το Αριστοτέλειο Κολέγιο και το Τρίτο Λύκειο Καρδίτσας, πραγματοποίησαν μια πολύ ενδιαφέρουσα έρευνα με θέμα τις επιπτώσεις της οικονομικής κρίσης στους έφηβους. Με την ευκαιρία αυτή φιλοξενούμε σήμερα στο πρόγραμμά μας το Διευθυντή του Λυκείου Σολέας, κ. Ανδρέα Λοΐζου, με παιδιά που εργάστηκαν για την έρευνα. Μαζί του συνομιλεί η Ελένη Λουκά Μιχαήλ. Κύριε Λοΐζου, παιδιά, καλώς ορίσατε στο πρόγραμμά μας. Πραγματικά είναι πάρα πολύ ενδιαφέρουσα αυτή η έρευνα που έχετε ετοιμάσει, διότι σίγουρα μας ενδιαφέρει όλους να γνωρίζουμε πώς επιδρά η οικονομική κρίση επάνω στους εφήβους μας. Κύριε Λοΐζου, πώς ξεκίνησε αυτή η συνεργασία των 3 σχολείων, διότι η έρευνα δεν ήταν αποτέλεσμα μόνο του δικού σας σχολείου? Οπωσδήποτε. Μπορώ να πω ότι ξεκίνησε αυθόρμητα, μέσα από την ανάγκη για να συνεχίσουμε υφιστάμενες σχέσεις, καταρχάς με το Αριστοτέλειο Κολέγιο που εδρεύει στη Θεσσαλονίκη και αργότερα λίγο μαζί με το Τρίτο Γενικό Λύκειο Καρδίτσας. Δεν ήταν δηλαδή η πρώτη χρονιά που συνεργαστήκατε? Όχι, με το Αριστοτέλειο Κολέγιο συνεργαστήκαμε σε ένα πολιτιστικό και περιβαλλοντικό πρόγραμμα, το ΕΝΟ, GR, και με το Τρίτο Γενικό Λύκειο Καρδίτσας αδελφοποιήσαμε τα σχολεία μας και έτσι είπαμε να μην αφήσουμε τυπικά μόνο πάνω στα χαρτιά την αδελφοποίηση, αλλά να έχει κάποια συνέχεια αυτό το πράγμα. Και μια συνεργασία. Και μια συνεργασία οπωσδήποτε, κυρίως μεταξύ των μαθητών μας. Λοιπόν, λόγω αυτού του γεγονότος είχα μια επαφή με την κυρία Μέριν Παπαχρήστου, είναι φιλόλογος του Αριστοτέλειων Κολέγιων. Συζητούσαμε αυτή την ανάγκη. Είπαμε να συνεχίσουμε και έριξα την ιδέα να κάνουμε μια έρευνα, λόγω του ότι δυστυχώς αυτή η κρίση ξεκίνησε από την Ελλάδα και έχει κατέβει και στην Κύπρο, επηρεάζει πάρα πολύ τον κόσμο μας. Πήγε, το ανάφερε στον κύριο Χρήστον Κροζούδη, το διευθυντή της, ο οποίος ενθουσιάστηκε. Λοιπόν, ανέβασα το θέμα, το οποίο ήταν πώς επηρεάζει και εξακολουθεί να επηρεάζει η οικονομική κρίση των σχολείων μου, στην πλατφόρμα του e-twinning. Και έβαλα την πορεία την οποία θα ακολουθούσαμε. Να εξηγήσουμε τι είναι το e-twinning. Το e-twinning είναι ένα ευρωπαϊκό πρόγραμμα μέσα από το οποίο χτίζονται συνεργασίες μεταξύ των σχολείων σε όλη την Ευρώπη. Είναι ένα πολύ φιλικό προς το χρήστη πρόγραμμα, πολύ ευέλικτο. Δεύτερον, δεν έχει χρονοβόρες διαδικασίες όπως είναι το Comenius, για παράδειγμα, που πρέπει να υποβάλεις αιτήσεις, να εγκριθείς. Επίσης, έχουν δυνατότητα αλληλεπίδραση στα παιδιά μεταξύ τους και ένα πολύ βασικό πράγμα που παρέχει αυτό το πρόγραμμα, δεν εξυπακούνται επισκέψεις όπως είναι στο Comenius. Που έχουν κόστος. Εδώ, αν θέλουν τα 2 ή περισσότερα μέρη, θα επισκεφτεί ο ένας τον άλλο, φυσικά επιβαρύνονται με τα έξοδα ήδη. Λοιπόν, έτσι ξεκίνησε το πρόγραμμα. Μόλις το ανεβάσαμε στην πλατφόρμα, η οποία είναι ανοιχτή προς τον κόσμο όλο, στην Ευρώπη όλη. Μία άλλη συνάδελφος, πολύ καλή φιλόλογος, η κυρία Σταυρούλα Σατήρα, του Τρίτου Γενικού Λυκείου Καρδίτσας, το εντόπισε και εκδήλωσε ενδιαφέρον αμέσως. Ενημέρωσε τον Φίλτατον, τον Δημήτρη, τον Τσάμαλον, τον διευθυντή του Λυκείου Καρδίτσας και έτσι ξεκίνησε η συνεργασία. Φυσικά η χαρά για μας ήταν τεράστια, διότι όπως λέμε με ένα σπάρο 2 τριγώνια είχαμε ταυτόχρονα την ευκαιρία να συνεργαστούμε με 2 αδελφά σχολεία πας στο ίδιο project και έτσι αυτόν οδήγησε σε πολύ όμορφα αποτελέσματα, όπως θα δούμε στη συνέχεια. Σίγουρα. Τώρα, μετά την επιλογή του θέματος, ποιος έχει καταρτήσει τα ερωτηματολόγια? Στυλιανέ. Να πούμε ότι οι ερωτήσεις βγήκαν από τους ίδιους τους μαθητές. Ότι στο σχολείο μας συζητήθηκε από μαθητές 2 τμήματων να εισηγηθούν ερωτήσεις.
ότι πραγματοποιήθηκε μια συλλογική προσπάθεια μεταξύ των τριών σχολείων για να έχουμε κοινές ερωτήσεις, για να έχουμε κοινά αποτελέσματα. Δηλαδή το κάθε σχολείο έκαμε μια σύσκεψη να αποφάσισε τις ερωτήσεις και τις υπέβαλε στο άλλο σχολείο για να... Ναι, για να έχουμε κοινά ερωτηματολόγια. Ναι. Να πούμε κάποιες από τις ερωτήσεις της έρευνας σας, διότι σίγουρα έχουν πολύ ενδιαφέρον. Χωρίστηκε σε κατηγορίες το πρόγραμμα. Ναι, να πούμε ίσως πρώτα τις κατηγορίες. Ακριβώς, χωρίστηκε σε κάποιες κύριες κατηγορίες, δεν είναι έτσι, Μικαέλα? Η πρώτη κατηγορία είναι οι γενικές ερωτήσεις, μετά συνεχίσαμε με την οικογένεια, στη συνέχεια για την κοινωνία και τον περίγερο και τελευταίο το σχολείο και μετά τρεις γενικές ερωτήσεις για να δούμε ελεύθερες εκφράσεις και να δούμε τις εισηγήσεις των μαθητών. Τώρα, κάποιες έτσι ενδεικτικά ερωτήσεις που μπορούμε να αναφέρουμε στην πρώτη κατηγορία. Στις γενικές ερωτήσεις, για παράδειγμα, σε ποιο βαθμό κατά τη γνώμη των μαθητών πλήττονται οι πιο κάτω τομείς από την οικονομική κρίση. Και έχουμε την παιδεία, την υγεία, τη διασκέδαση και την οικογένεια. Βασικούς τομείς της ζωής μας, ναι. Και πρέπει να βάλουμε πόσο πολλά μας επηρέασε η κρίση σε αυτούς τους τομείς. Στη δεύτερη κατηγορία να βάλουμε να πούμε αν είναι σωστό αν θεωρούμε λογική την αύξηση του φαινομένου του ρατσισμού λόγω της οικονομικής κρίσης. Ναι. Να κάνουμε διακρίσεις στις διαπροσωπικές μας σχέσεις με βάση τα οικονομικά κριτήρια και αν πιστεύουμε ότι οι διεθνείς οικονομικές επιτροπές θα βοηθήσουν την ανάκαμψη της οικονομικής κρίσης της χώρας μας. Ναι. Όσον αφορά το σχολείο και πώς το επηρεάζει η οικονομική κρίση. Να πούμε αν πιστεύουμε ότι ο κοινωνικός χαρακτήρας του σχολείου μας έχει ενισχυθεί εν ώψη της οικονομικής χρήσης και αν παρακολουθούμε ιδιαίτερα μαθήματα ή αν πάμε φροντιστήριο. Μετά για την ελεύθερη ανάπτυξη, δηλαδή για να πούμε τη γνώμη μας, τι μπορεί να κάνει γενικά ένας έφηβος για να επιβιώσει την κρίση. Να αναφέρουμε κοινωνικές δράσεις τις οποίες μπορεί να αναλάβει το σχολείο μας με στόχο την αντιμετώπιση της κρίσης και πώς μπορεί το ίδιο το σχολείο να αποτρέψει ρατσιστικά φαινόμενα λόγω των οικονομικών διαφορών των μαθητών. Δηλαδή στο τελευταίο μέρος βλέπουμε ότι δώσετε την ευκαιρία στα παιδιά να κάνουν τις εισηγήσεις τους. Ποιοι ήταν οι στόχοι της έρευνας αυτής? Κάνετε μια έρευνα για να δείτε πώς επιδρά η κρίση σε διάφορους τομείς. Γεωργία. Ήταν να διερευνήσουμε τις επιπτώσεις της κρίσης στο εκπαιδευτικό σύστημα της κάθε συμβαλλόμενης χώρας, το οποίο βασικά αντανακλά την ίδια την ευρύτερη κοινωνία της με όλα τα χαρακτηριστικά και ιδιαίτερα την κουλτούρα. Διότι ένα σχολείο είναι μια μικρογραφία της κοινωνίας, σίγουρα. Αυτό αποτελεί έναν από τους πρωτογενείς παραγόντες της κοινοποίησης του ατόμου. Χρησιμοποιήσαμε κοινές διαδικασίες και τα δύο σχολεία για το σχεδιασμό της έρευνας. Και τα τρία σχολεία δέχτηκαν εισηγήσεις ερωτήσεων από τους μαθητές. Πόσοι μαθητές πήραν μέρος, Ειρήνη? Σε όλα τα σχολεία το δείγμα ήταν το ίδιο? Από το δικό μας σχολείο έλαβαν μέρος 195 μαθητές, αλλά συνολικά και από τα τρία σχολεία έλαβαν μέρος 566 μαθητές, όπου είναι ένας μεγάλος αριθμός για μια έρευνα. Είναι πιο αντικειμενικά τα συμπεράσματα που βγαίνουν. Πώς εργαστήκατε στη Λιανέ? Δώσατε εσείς τα ερωτηματολόγια και εσείς κάνατε την επεξεργασία στη συνέχεια? Όταν μας δόθηκαν τα ερωτηματολόγια απαντημένα, εμείς τα κωδικοποιήσαμε. Βασικά οι καθηγητές μας κωδικοποίησαν τα και περάσαμε τα αποτελέσματα στην Excel για να έχουμε αποτελέσματα με γραφήματα. Γραφικές παραστάσεις. Ναι. Τις απαντήσεις ανοιχτού τύπου κάναμε βίντεο κλιπ και κόμιξ για να δείξουμε με πιο ευχαριστόν τρόπο τα αποτελέσματα που εισηγηθήκαν οι μαθητές. Ναι. Και στη συνέχεια παρουσιάσατε αυτή την έρευνα το κάθε σχολείο στο δικό του σχολείο. Πώς έγινε αυτό? Να μας πεις, Μικαέλα, η παρουσίαση. Τελειώνει η έρευνα. Την παρουσίαση μας είπε ο Στυλιανός, είχε και κόμιξ, είχε πολλά πράγματα με τα οποία θα μπορούσε κάποιος να την παρακολουθήσει με άνεση. Βάλαμε τα όλα μέσα στην ιστοσελίδα μας και μπορεί κάποιος να πάει να πει να τα δει. Να πούμε τη διεύθυνση, διότι φαντάζομαι ο καθένας μας θα ήθελε να δει αυτή την έρευνα που μιλά για τις επιπτώσεις της κρίσης στους εφήβους. Μπορεί κάποιος, αν θέλει, γράφοντας τη γραμμή αναζήτησης Λύκειος Σολέας ή Αριστοτέλειον Κολέγιο Θεσσαλονίκης ή Τρίτο Γενικό Λύκειο Καρδίτσας, μπαίνοντας στα ευρωπαϊκά προγράμματα,
αμέσως θα το βγάλει στην ιστοσελίδα. Δηλαδή είναι πολύ εύκολο. Έχουμε όμως και εδώ την ιστοσελίδα, αν θέλουμε να την αναφέρουμε, www.leak.schools.ac.cy. Αλλά είναι πολύ πιο εύκολο να γράψει κάποιος Λύκειος Σολέας, το όνομα του σχολείου, και αμέσως τον οδηγεί εκεί. Ωραία. Τώρα, βλέπω εδώ μπροστά μου κάποια από τα κόμιξ. Ποιος τα ζωγράφισε? Γεωργία, εσύ έκαμες όλα αυτά τα κόμιξ, είναι πάρα πολύ ωραία. Ασχολείσαι με τα γραφικά? Όχι, αλλά βοηθήσαμε μια ιστοσελίδα, το Τούντου, που τα έκανα μέσα από οδηγίες μιας καθηγητρίας μου της πληροφορικής. Ήσαν έτοιμα ανθρωπάκια, απλά είχαμε και το διάλογο. Στήσα τα, έβαλα τα σκηνικά, τους ανθρώπους άλλασα έκφραση κάθε φορά, ώστε να γίνει πιο ευχάριστο, να φαίνονται οι εκφράσεις στο πρόσωπο τους. Πάντως είναι εντυπωσιακή η δουλειά που έγινε. Τώρα, να έρθουμε στα αποτελέσματα της έρευνας. Πρώτα απ' όλα, ήταν περίπου παρόμοια σε όλα τα σχολεία, υπήρχαν διαφορές? Στυλιανέ. Ήταν παρόμοια στα 3 σχολεία. Είδαμε ότι και οι μαθητές των 3 σχολείων έχουν κοινές ανησυχίες και βλέπουν με τον ίδιο τρόπο πως, για παράδειγμα, έχουμε αποτελέσματα για το πόσο αισιοδόξοι είναι οι εφήβοι για το μέλλον τους. Το 77 μαθητές απάντησαν μέτρια, ενώ μόνο 54 μαθητές δηλώνουν με σιγουριά την αισιοδοξία τους για το μέλλον. Από το σύνολο είναι οι 55, που είναι μικρός αριθμός. Ναι, μικρός σχετικά αριθμός. Μπορούμε να πούμε ακόμα ότι σε ερώτηση που ζητήθηκε ότι αν θα άλλαζε, αν θα έφευγαν από τη χώρα τους οι μαθητές ή από την πατρικό τους, το 67% το 67% απάντησε θετικά, δηλαδή ότι δεν αφεύγε, ενώ το 46% σκέφτηκαν ακόμα το ενδεχομένο να μεταναστεύσουν σε άλλη χώρα. Λόγω του ότι φοβούνται ότι μήπως δεν βρουν δουλειά στο τέλος. Όσον αφορά τα άλλα αποτελέσματα, πόσο επηρεάσε το σχολείο η οικονομική κρίση, Ειρήνη? Σε αυτήν την ερώτηση συμπεραίνουμε ότι το 50% περίπου των μαθητών έχουν επηρεαστεί μέτρια από την οικονομική κρίση, ενώ το 29% έχει επηρεαστεί από πάρα πολύ έως πολύ, αποτέλεσμα που αποδεικνύει ότι ένας σημαντικός αριθμός των μαθητών έχει υποστεί τις συνέπειες αυτού του προβλήματος. Ναι. Τώρα, όσον αφορά την κοινωνία, επηρεάστηκε από την κρίση σύμφωνα με την έρευνα σας? Για παράδειγμα, είμαστε πιο ρατσιστές τώρα που βιώνουμε την οικονομική κρίση? Σίγουρα είμαστε πιο ρατσιστές. Σίγουρα είμαστε πιο ρατσιστές, διότι δεν μπορούμε, βλέπουμε τον άλλον και είμαστε λιγότερο ανεκτικοί από πριν. Ναι, διότι μπορεί κάποιος να μην έχει τα λεφτά να αγοράσει ή να έχει εκείνα τα πράγματα που έχουμε εμείς και το θεωρούμε κατώτερο μας, ή μπορεί να μην τον θέλουμε μαζί μας, γιατί αυτά τα φαινόμενα εκτός από την κοινωνία υπάρχουν σύμφωνα με την έρευνα σας και στα σχολεία, δηλαδή κάποια παιδιά να αποκλείονται επειδή τώρα βιώνουν την οικονομική κρίση και αντιμετωπίζουν οικονομικά προβλήματα? Στο δικό μας το Λύκειο Σολέας δεν πιστεύω ότι υπάρχει έτσι πιθανότητα. Σύμφωνα με την έρευνα, τι έδειξε η έρευνα? Σύμφωνα με την έρευνα, όχι, δεν υπάρχει έτσι περίπτωση να είμαστε πιο ρατσιστές λόγω της οικονομικής κρίσης στα άλλα σχολεία και στα 3 σχολεία. Και στα 3 σχολεία, ναι. Τώρα, όσον αφορά την εκπαίδευση σας, το γεγονός ότι βιώνουμε την κρίση επηρέασε το αν παρακολουθείτε φροντιστήρια ή σχεδιάζετε σπουδές? Ναι, σίγουρα επηρέασε, διότι τα σχέδια που είχαμε πριν κάποια χρόνια μπορεί να αλλάξουν τώρα, γιατί μπορεί να μην έχουμε τα λεφτά να σπουδάσουμε ή να πάμε περισσότερα φροντιστήρια για να ενισχύσουμε τις γνώσεις μας. Και τα παιδιά ίσως σταμάτησαν και τα φροντιστήρια που έκαναν πριν. Πάρα πολλά παιδιά έχουν σταματήσει, διότι δυστυχώς κυρίως στην Ήπεθρο που είμαστε εμείς, αλλά και γενικά στην Κύπρο, είναι αρκετές οικογένειες που και οι δύο γονείς δυστυχώς είναι άνεργοι. Δυστυχώς. Τα φέρνουν βολτά, το σχολείο ότι μπορεί να βοηθήσει, βοηθά, αλλά και πάλι το πρόβλημα είναι εκεί. Κύριε Λοΐζου, μας είπατε ότι ένα από τα σχολεία έχει ετοιμάσει και ένα τραγούδι σχετικά με την έρευνα.
Ποιος μπορεί να μας πει, Στυλιανέ, για αυτό το τραγούδι, τα στοιχεία? Τους στίχους τους έγραψε η Αναστασία Γιαμαλή και το τραγούδι το σύνθεσε ο Άγγελος Τσακύρης. Από ποιο σχολείο είναι αυτό το τραγούδι? Από το Αριστοτέλειο Κολέγιο. Λοιπόν, να το ακούσουμε. Σου λένε να συμβιβαστείς με τα φθηνά, τα προσβάσιμα, οι επιθυμίες μένουν ανεκπλήρωτες, θαμμένες βαθιά. Η μεγάλη ζωή και το να δίνεις πολλά είναι οι αναμνήσεις που θολώνουν και τα πολύχρωμα φώτα είναι μουντά. Σε βλέπω σε ένα όνειρο χαμένη να σκέφτεσαι τα διαμαντένια μάτια. Η κρίση του κόσμου σε πεθαίνει και σου στερεί του εαυτού σου τα κομμάτια. Σε βλέπω σε ένα όνειρο χαμένη να σκέφτεσαι τα διαμαντένια μάτια. Η κρίση του κόσμου σε πεθαίνει και σου στερεί του εαυτού σου τα κομμάτια. Κι εγώ αδύναμος να αλλάξω την αλήθεια δεν μπορώ. Ακόμα κι αν σου προσφέρω το καλύτερο πάλι δεν είναι αρκετό. Γι' αυτό μένω μακριά, αρκούμε στο να σε κοιτώ. Πως έγινε έτσι ο κόσμος μας, εκπτώσεις μέχρι και στα σ' αγαπώ. Σε βλέπω σε ένα όνειρο χαμένη να σκέφτεσαι τα διαμαντένια μάτια. Η κρίση του κόσμου σε πεθαίνει, σου στερεί του εαυτού σου τα κομμάτια. Σε βλέπω σε ένα όνειρο χαμένη να σκέφτεσαι τα διαμαντένια μάτια. Η κρίση του κόσμου σε πεθαίνει και σου στερεί του εαυτού σου τα κομμάτια. Πώς εισηγούνται οι νέοι να αντιμετωπιστεί η οικονομική κρίση, Ειρήνη? Ένα γενικό συμπέρασμα ήταν η μείωση των προσωπικών εξόδων εμάς των εφήβων. Μερικές από τις ιδέες που έδωσαν οι μαθητές ήταν να μειώσουμε τις εξόδους μας, να εφευρίσκουμε πιο οικονομικούς τρόπους διασκέδασης, να αποφεύγουμε τα άσκοπα τηλεφωνήματα σε φίλους, να εργαζόμαστε αν έχουμε ελεύθερο χρόνο, συνεισφέροντας ό,τι μπορούμε και εμείς ήδη στην οικογένεια. Πολύ πρακτικές εισηγήσεις, δηλαδή, και πολύ λογικές. Ναι, που αν εφαρμοστούν ίσως μειωθεί και το πρόβλημα. Ναι. Γεωργία, άλλες εισηγήσεις που έχουμε από τα παιδιά για αντιμετώπιση της οικονομικής κρίσης? Με το να συμβουλευτεί κάποιον καθηγητή που τον εμπιστεύεται, το σύμβουλο του σχολείου ή όποιον άλλοδήποτε δήμονα, για να το βοηθήσει σε αυτά τα προβλήματα. Να ζητήσουν δηλαδή βοήθεια όπου χρειάζονται. Ναι. Να είναι προσγειωμένος και να σκέφτεται σαν ενήλικας, να έχει υπομονή, ελπίδα, αισιοδοξία, να κάνει όνειρα, σχέδια και να σκέφτεται θετικά για το μέλλον του. Μικαέλα, άλλες εισηγήσεις από τους νέους για την οικονομική κρίση? Με το να είναι ενήμερος για την κατάσταση και να συντονίζεται με τις αγωνίες και ανησυχίες της οικογένειας του, να βοηθήσει να ξεπεράσουν το πρόβλημα τους. Με το να έχει υπομονή,
ελπίδα και αισιοδοξία. Σίγουρα είναι πάρα πολύ ενδιαφέρουσες οι εισηγήσεις που έγιναν. Στη Λιανέ, τι σας πρόσφερε αυτή η ενασχόληση με την έρευνα? Αυτή η ενασχόληση με την έρευνα μας πρόσφερε μεγάλη εμπειρία. Είχαμε την ευκαιρία να εμπλακούμε σε διάφορες θεματικές, να συνεργαστούμε μεταξύ μας για την ολοκλήρωση της έρευνας και να χρησιμοποιήσουμε διάφορα προγράμματα της τεχνολογίας. Επιπρόσθετα, είχαμε την ευκαιρία να έρθουμε σε επαφή με και να γνωρίσουμε καλύτερα το πρόβλημα της οικονομικής κρίσης που ταλανίζει την πατρίδα μας. Μπορούμε και εμείς να βάλουμε το λιθαράκι μας για να λυθεί το πρόβλημα στο σχολείο. Και πήραμε ένα κομμάτι χαρά που δημιουργήσαμε κόμικ και βιντεάκια και τούτα μας. Βλέπουμε, κύριε Λοΐζο, ότι επέδρασε πολύ θετικά αυτή η έρευνα επάνω στους μαθητές που ασχολήθηκαν με το θέμα. Κύριος σκοπός της υπόθεσης ευθύς εξ αρχής ήταν η όλη εργασία να είναι μαθητοκεντρική. Δηλαδή, οι συναδέλφοι οι οποίοι χωρίστηκαν σε 3 ομάδες με τους συντονιστές τους, στη Θεσσαλονίκη ήταν η φίλη η Μέρη στην Καρδίτσα, η φίλη η Σταυρούλα και εγώ στο δικό μας το Λύκειο. Ήταν ο ρόλος μας να είναι συμβουλευτικός και καθοδηγητικός και να παρεμβαίνουμε μόνο εκεί που χρειαζόταν. Και αυτόν ο κύριος λόγος είναι να νιώσουν τα παιδιά ότι αυτό που κάνουν είναι χτήμα τους. Είναι χτίση δική τους. Και πάντα όταν εφαρμόσαμε αυτή την τακτική, τα αποτελέσματα πραγματικά είναι εκπληκτικά. Το εκπληκτικό είναι ότι αυτή η έρευνα έχει κάποια ιδιαιτερότητα. Ποια είναι η ιδιαιτερότητα? Η ιδιαιτερότητα είναι ότι τα 3 σχολεία έρχονται από διαφορετικό υπόβαθρο. Το Αριστοτέλειο Κολέγιο είναι ιδιωτικό σχολείο. Το Λύκειο της Καρδίτσας είναι το 3ο γενικό λύκειο, είναι ένα σχολείο το οποίο είναι σε μια πόλη σχετικά μικρή της Ελλάδας. Και το Λύκειο Σολέας είναι ένα σχολείο της Υπέθρου. Έτσι υπάρχει ένα μείγμα από διάφορα δεδομένα και στρώματα κοινωνικο-οικονομικά. Και έτσι τα αποτελέσματα όμως δείχνουν ότι όλων των παιδιών αυτών συγκλίνουν. Και είναι πολύ ενθαρρυντικό αυτό το πράγμα. Κύριε Λοΐζου, παιδιά, ευχαριστώ πάρα πολύ και σας συγχαίρω και πάλι για την πολύ καλή δουλειά που κάνετε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για τη φιλοξενία. Ευχαριστούμε για το κοινοφελές έργο. Είναι κοινωνική εργασία αυτή που κάνετε και δίνετε την ευκαιρία στα παιδιά να προβάλλουν την τόσο όμορφη δουλειά που κάνουν. Αυτή είναι η δουλειά μας, να δίνουμε φωνή στα παιδιά μας. Πάντως να το ακούσουν και κάποιοι οι οποίοι σπέβδουν αβίαστα να κατηγορήσουν τους νέους μας. Οι νέοι μας εργάζονται και χρειάζεται να τους στηρίξουμε. Και αλλήμον να δεν είναι καλύτεροι από εμάς. Εμείς φταίμε. Είναι δικό μας φταίξιμο πραγματικά. Εμείς τους φέραμε εδώ. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε και εμείς. Η σημερινή εκπομπή για τα μεγάλα παιδιά αναφερόταν στην έρευνα του Λυκείου Σολέας σε συνεργασία με το Αριστοτέλειο Κολέγιο και το 3ο Λύκειο Καρδίτσας με θέμα τις επιπτώσεις της οικονομικής κρίσης στους εφήβους. Από μένα τη Βάσου Πελεγκάρη, το Δημήτρη Μακρύ που είχε την επιμέλεια του ήχου και την παραγωγό της εκπομπής Ελένη Λουκά Μιχαήλ. Γεια σας.